Αυτό είναι ένα Renault RAW 5 Alpine Turbo. Είναι ένα από τα πιο μοναδικά και παλαιότερα hot hatches που έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Πάμε να το δούμε παρέα. Ήδη από τη δεκαετία των 70s το RAW 5 έκανε θράψη στην ευρωπαϊκή αγορά. Όμως η πρώτη version της Renault Sport και της Alpine του Renault 5 ήταν το Renault 5 Alpine που βγήκε το 1976 με ατμοσφαιρικό κινητήρα, ο οποίος είχε μόλις 94 άλογα. Η μεγάλη αλλαγή ήρθε όταν η Renault μαζί με την Alpine αποφασίσαν να βγάλουν αυτό εδώ το αυτοκίνητο που βλέπετε το 1982. Αυτό το αυτοκίνητο είχε ένα μοτέρ 1400 κυβικών με 110 άλογα και Garrett K3 τουρμπίνα. Το αυτοκίνητο αυτό ερχόταν με 5 σασμάν και έκανε το 0-100 σε μόλις 7,5 δευτερόλεπτα, με την τελική του ταχύτητα να διαμορφώνεται περίπου στα 200 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορούμε λοιπόν με ασφάλεια να πούμε πως ήδη από το 1982 η Renault με το Renault 5 ήξερε τι έκανε. Θέλω επίσης να προσθέσω πως το Renault 5 αθρηστικά και το Renault 5 1 και το Renault 5 2 είναι ακόμα μέχρι και σήμερα τα δύο πιο πετυχημένα σε πωλήσεις γαλλικά αυτοκίνητα που έχουν υπάρξει. Το Renault 5 1 πουλήθηκε σε κάτι λιγότερο από 5.500.000 μονάδες και το Renault 2 σε κάτι λιγότερο από 3,5 εκατομμύρια μονάδες. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο δημοφιλές ήταν το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Επιπλέον υπήρχαν πολλές και διάφορες εκδόσεις πιο σπορ, ας πούμε, του Renault 5, όπως το Renault 5 Turbo Maxi, το οποίο ήταν βγαλμένο από το Group B προκειμένου να μπορεί να συμμετάσχει στο Group B η Renault. Εδώ πέρα το Renault 5 Alpine Turbo που βλέπουμε και πολλά άλλα μοντέλα. Να σας πω επίσης πως βασικά το Renault 5 ήταν η απάντηση που έδωσε η Renault στη Volkswagen ως προς αφορά το Golf GTI. Δηλαδή η Volkswagen έβγαλε το Golf GTI και η Renault αποφάσισε ότι προκειμένου να ανταγωνίζεται στα ίσια τη Volkswagen και να έχει κάτι να δείξει σε hatchback, σε γρήγορο hatchback, αποφάσισε να βγάλει το αυτοκίνητο το οποίο βλέπετε. Θέλω επίσης να σας πω πως υπό μία έννοια το Renault 5 είναι ο πρόγονος του σημερινού αγαπημένου Renault Clio. Ένα απλό τρίβια για το Renault 5. Θέλω να σας τονίσω επίσης τη σπανιότητα ενός τέτοιου είδους αυτοκινήτου το 1982. Σήμερα σχεδόν όλες οι μάρκες, λίγο πολύ, έχουν ένα hatchback, ένα hot hatchback μάλλον, ουσιαστικά μια πιο γρήγορη έκδοση του οποιοδήποτε flagship hatchback που έχει κάθε εταιρεία. Η Ford έχει το Fiesta, η Mercedes έχει το A-Class, η BMW έχει τη σειρά 1. Ωστόσο όλα αυτά τα αυτοκίνητα το 1980 ήταν ανύπαρκτα. Υπήρχε μόνο το Volkswagen Golf και μερικά αμερικάνικα. Αλλά σε γενικές γραμμές η ευρωπαϊκή αγορά δεν είχε hot hatches καθόλου. Και αυτό ήταν ένα από τα πρώτα takes που έγιναν ever στα hot hatch. Θέλω να σας πω επίσης πως το μοτέρ του Renault 5, παρά το γεγονός που φέρει turbo, το οποίο δεν θα το έλεγε συνηθισμένος κανείς στα 80's, ειδικά για ένα μοτέρ μόλις 1400 κυβικών, θέλω να σας πω πως το αυτοκίνητο δεν έχει injection system, έχει καρμπυρατέρ. Βασικό χαρακτηριστικό στη σχεδίαση του Renault 5 Turbo αποτελεί, όπως βλέπετε, η γωνία. Το αυτοκίνητο γενικά έχει πάρα πολλές γωνίες, ιδιαίτερες γωνίες, γαλλικού στυλ θα έλεγε κάποιος. Δηλαδή είναι ένα αυτοκίνητο που ακόμα και αν δεν ξέρεις τι μάρκα είναι και ποιο μοντέλο, βλέποντάς το έχει έναν έτσι γαλλικό σχεδιασμό ανεξαρτήτως του σήματος. Φυσικά έχει και τα απαραίτητα έτσι sport credentials, φερρυπίν, το πίσω lip που έχει πάνω από το χώρο αποσκευών, το μπροστινό lip κάτω από τον προφυλακτήρα και φυσικά και πολλά άλλα πράγματα τα οποία θα δούμε σε λίγο. Θέλω να σας δείξω και ένα από τα πιο ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει το Renault 5 που έχουμε εδώ πέρα. Πρόκειται για τα πλαϊνά flash. Βλέπετε αυτό το τριγωνικό σχήμα, το οποίο προφανώς είναι εμπνευσμένο από το σήμα της Renault, το οποίο νομίζω είναι κάτι που σε σημερινό αυτοκίνητο δεν θα έβλεπες ποτέ. Είναι πραγματικά ένα μοναδικό στολίδι στο σχεδιασμό του Renault 5. Βλέπετε τώρα την πανέμορφη μούρη που έχει το Renault 5 Alpine Turbo.
Η αρχή, το βασικό χαρακτηριστικό που μου αρέσει πάρα πολύ στη μούρη αυτού του αυτοκινήτου είναι το αυτοκόλλητο turbo, για να ενημερώσει φυσικά οποιονδήποτε βλέπει το αυτοκίνητο ότι δεν είναι ένα απλό Renault Euro 5, είναι turbo. Μετά φυσικά υπάρχουν και άλλα στοιχεία περιφερειακά που το κάνουν να φαίνεται ότι είναι turbo, αλλά θα τα δούμε σε λίγο. Θέλω επίσης να σας δείξω το γεγονός πως το αυτοκίνητο έχει πλαστικούς προφυλακτήρες. Και για εσάς που μπορεί να παρατηρήσατε έτσι πολύ κοντά, βλέπετε εδώ πέρα τους μεντεσέτες για το καπό. Το καπό, όπως καταλαβαίνετε φυσικά, δεν ανοίγει όπως ανοίγουν τα συνηθισμένα σημερινά καπό έτσι, ανοίγει αντίθετα. Εδώ βλέπετε ένα επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό που έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Πρόκειται για την πτυσσόμενη ηλιορροφή που έχει, η οποία το 1982 μπορεί να πει κανείς ότι δεν είναι και το πιο συχνό πράγμα. Δηλαδή τότε τα αυτοκίνητα συνήθως ή βγαίνανε κάμπριο ή κλειστά. Η ηλιορροφή ίσως είναι και από τις πρώτες ηλιορροφές νομίζω σε ένα έτσι αμάξι μαζικής παραγωγής, σε εισαγωγικά. Στο πίσω μέρος του Renault 5 Alpine Turbo, όπως βλέπετε το Turbo είναι γραμμένο ακόμα και στο παρμπρίζ, φυσικά υπάρχει και το αντίστοιχο σήμα. Επίσης βλέπετε εδώ το Alpine, ότι είναι Alpine, δεν είναι ένα απλό Renault 5 Turbo, είναι Renault 5 Alpine Turbo. Θέλω να σας πω, όπως βλέπετε, γενικά, μάλλον όπως μπορεί να έχετε δει, το αυτοκίνητο γενικά είναι σε αρκετά original κατάσταση. Κατά τα άλλα, είχε μια πάρα πολύ ιδιαίτερη πίσω όψη, θα έλεγε κανείς, το αυτοκίνητο αυτό. Αυτή εδώ η, ας πούμε, διακοσμητική αεραγωγή, οι οποίοι πρακτικά δεν νομίζω ότι έχουν κάποια χρήση, νομίζω ότι δίνουν μια πάρα πολύ έτσι ωραία σπορ αίσθηση. Γενικότερα, φυσικά το αυτοκίνητο εδώ πέρα βλέπετε έχει και φώτα και για τις πινακίδες, επίσης κάτι στάνταρ σημερινό, το οποίο δεν ήταν και τόσο στάνταρ την εποχή εκείνη. Εδώ βλέπετε τις πανέμορφες Alpine Speedline ζάντες με τις οποίες ερχόταν μεταξύ άλλων το Renault 5 Alpine Turbo. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει λάστιχο 175-60, η διάμετρος της ζάντας είναι 13 ίντσες. Κάτι τελευταίο πάνω στα φρένα του αυτοκινήτου είναι το γεγονός ότι το 1982 το αυτοκίνητο είχε μπροστά αλλά και πίσω δισκόφρενα. Κάτι που δείχνει νομίζω τη γενικότερα σπορ φύση που είχε αυτό το αυτοκίνητο, όπου και για την εποχή του δεν ήταν και το πιο συχνό φαινόμενο να βλέπεις μπρος πίσω δισκόφρενα. Βλέπετε το εσωτερικό του Renault Euro 5 Alpine Turbo. Παρά το γεγονός ότι είναι ένα φαινομενικά εσωτερικά μικρό αυτοκίνητο, έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορώ να σας δείξω. Θέλω οπωσδήποτε να σχολιάσω αυτό το πανέμορφο χρώμα που έχουν τα καθίσματα και γενικά όλο το trim του αυτοκινήτου, το οποίο πραγματικά νομίζω ότι μαζί με το κόκκινο χρώμα που έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δένει υπέροχα, πραγματικά υπέροχα, και τα καθίσματα τα οποία έχουν έτσι αυτό το bucket χαρακτήρα, βρίσκω ότι είναι πραγματικά πολύ ταιριαστά. Και γενικότερα, εντάξει, πιστεύω ότι πρόκειται για ένα πάρα πολύ όμορφο 80s εσωτερικό. Πάμε λοιπόν να δούμε και λίγο έτσι πιο αναλυτικά και πιο κοντάζμενα πράγματα. Θέλω λοιπόν να ξεκινήσω από το τιμόνι. Το τιμόνι, όπως βλέπετε, είναι το γνωστό τιμόνι της Alpine της εποχής με τις τρεις ακτίνες. Η κόρνα φυσικά δεν βρίσκεται εδώ πέρα, αυτό πρόκειται για διακοσμητικό. Πρόκειται για ένα πάρα πολύ όμορφο τιμόνι, απλό, λιτό και κατανοητό, χωρίς πολλές φανφάρες. Φυσικά και με κόψιμο εδώ πέρα, για να μπορείς να βάζεις τα χέρια σου και να κρατάς σφιχτά το τιμόνι. Θέλω λίγο να παρατηρήσετε προσεκτικά το σχήμα του καθίσματος, το πώς έτσι ιδιαίτερο είναι σε σχέση με άλλα καθίσματα. Δείτε πως εξέχει, ας πούμε, το σημείο της πλάτης και πως στο πλάι εδώ πέρα βρίσκονται τα μαξιλάρια που σε κρατάνε σε θέση, καθώς εντάξει bucket είναι φυσικά τα καθίσματα, όπως και το προσκέφαλο, το οποίο θα περίμενε κάποιος ίσως εδώ πέρα να έκανε μια καμπύλη και να ήταν ένα μαζί με την πλάτη, ωστόσο φυσικά το προσκέφαλο μετακινείται κανονικότητα. Εδώ βλέπετε το ταμπλό ενδείξεων του Renault Euro 5. Όπως βλέπετε έχει φυσικά το χιλιομετρητή, έχει ταχύμετρο, έχει και trip, μηχανικό όμως, όχι ηλεκτρικό όπως είναι πλέον τα αυτοκίνητα. Φυσικά έχει στροφόμετρο, έχει τους δείκτες των flash, τη στάθμη της βενζίνης, τη θερμοκρασία του κινητήρα, καθώς και εδώ πέρα στο πλάι βλέπετε τις διάφορες λιχνίες. Θέλω να σας δείξω το ίσως πιο ενδιαφέρον χαρακτηριστικό στο εσωτερικό του Renault 5 Turbo. Πρόκειται για αυτά εδώ τα δύο όργανα,
Το αριστερά είναι η πίεση του λαδιού και το δεξιά είναι η πίεση της τουρμπίνας. Νομίζω ότι πραγματικά αναδεικνύουν τον πάρα πολύ σπορ χαρακτήρα που έχει το αυτοκίνητο. Και το αστείο είναι ότι αυτά τα είχε από το εργοστάσιο, δεν είναι κάτι πρόσθετο το οποίο έχει βάλει ο ιδιοκτήτης. Επίσης θέλω να σας εξηγήσω ότι αυτό εδώ, το Gordini που βλέπετε, πρόκειται για την αγγλική έκδοση, καθώς το Renault Ro 5 στην Αγγλία λεγόταν Gordini, το Turbo. Εδώ πέρα βλέπετε τις ρυθμίσεις του καλοριφέρ και του αέρα. Δεν είχε air condition την εποχή εκείνη. Φυσικά όμως υπήρχε αναπτήρας με τασάκι, εννοείται. Εδώ πέρα βλέπετε τη ρύθμιση του αεραγωγού. Όπως μπορείτε να δείτε, ο αεραγωγός κινείται σε έναν άξονα, δεν είναι χωρισμένο στη μέση εδώ όπως είναι πάρα πολλά αυτοκίνητα. Ωστόσο μπορείς μέσω αυτών εδώ των μοχλών ουσιαστικά να αλλάξει την κατεύθυνση, όπως επίσης να ρυθμίσεις και το πόσο πολύς αέρας μπαίνει ή πόσος αέρας δεν μπαίνει από το air condition. Εδώ βλέπετε ένα πιεσόμετρο για την τουρμπίνα, το οποίο έχει βάλει σε aftermarket ο ιδιοκτήτης. Όμως αυτό που θέλω να σας δείξω είναι τα διάφορα κουμπιά τα οποία έχει εδώ πέρα το αυτοκίνητο. Πρόκειται για το κουμπί των φώτων εκτάκτης ανάγκης, εδώ πέρα το κουμπί για τα φώτα, το ξεθαμποτικό του παρμπρίζ και φυσικά το κουμπί του νερού των ηλεοκαθαριστήρων. Εδώ μπορείτε να δείτε το μοχλό για τα flash του Renault Ro 5. Αν θυμάστε προηγουμένως σας είπα πως η κόρνα δεν βρίσκεται στο κέντρο του τιμονιού όπως τα περισσότερα αυτοκίνητα, αλλά όπως βρίσκεται στα περισσότερα γαλλικά, δηλαδή εδώ πέρα, στην άκρη του μοχλού των flash. Έλατε να ακούσετε την κόρνα. Βλέπετε το μοχλό για τους ελαιοκαθαριστήρες, ο οποίος εν αντιθέσει με τον μοχλό των flash έχει έναν πολύ περίεργο τρόπο, βγαίνει από εδώ πέρα μέσα, δεν έχει το γνωστό στήσιμο που έχουν οι περισσότεροι μοχλοί σε αυτοκίνητα, οπότε όποτε θέλεις να ανοίξεις οι ελαιοκαθαριστήρες τον μετακινείς πάνω, κάτω και τα σχετικά. Εδώ βλέπετε τον λευγέ ταχυτήτων, φέρει αυτό το πανέμορφο σήμα Alpine, όπως βλέπετε. Όπως είπα και προηγουμένως, πρόκειται για πεντάρι σασμάν. Επίσης θέλω να σας δείξω εδώ πέρα πως το αυτοκίνητο είχε ηλεκτρικά παράθυρα, ηλεκτρικούς γρίλους δηλαδή για τα παράθυρα, κάτι το οποίο το 1982 επίσης δεν ήταν και πολύ συχνό φαινόμενο. Στη μεριά του οδηγού υπάρχει αυτό το πολύ ωραίο turbo σήμα και υπάρχουν και δύο αποθηκευτικοί χώροι, ένας εδώ πέρα που κανονικά θα είναι ντουλαπάκι, αλλά εδώ πέρα το ντουλαπάκι είναι ανοιχτό, και αυτός εδώ αποθηκευτικός χώρος, ο οποίος είναι ας πούμε για να βάζεις γυαλιά ηλίου ή τσιγάρα. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για κάτι άλλο. Κάτι ακόμα αξιολόγου μέσα στο Renault Ro 5, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε τον λευγέ της πόρτας και θα δείτε εδώ πέρα έχει κουμπί lock και unlock. Το αυτοκίνητο αυτό το 1982 είχε κεντρικό κλείδωμα. Επίσης νομίζω κάτι αρκετά εντυπωσιακό για την εποχή εκείνη. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Λουκά. Ο Λουκάς είναι ο περήφανος ιδιοκτήτης αυτού εδώ του πανέμορφου Renault 5 Alpine Turbo, ο οποίος Λουκάς θέλω να μας πει λίγο έτσι την ιστορία του με το Renault 5 που έχουμε εδώ πέρα. Κοίταξε, το είχα από μικρός το αυτοκίνητο αυτό, το απέκτησα από τον πατέρα μου, το έχει πάρει καινούριο το αυτοκίνητο, το έχω σπάσει 5-6 φορές. Ήταν η εποχή τότε, θυμάμαι, με τα Uno, τα Turbo, τα Rally, εκείνες τις εποχές που κάθε βράδυ κόντρες, κάτω βούτα, λιμανάκια. Κάναμε και εμείς τις τρέλες, σαν πιο νέοι τώρα πριν 20 χρόνια. Ομάδα Σίγμα. Ναι, ομάδα Σίγμα. Λέγε εδώ πέρα να ακούσω, τίποτα. Γιατί το νιώθω να το έχεις σαν παιδί σου ρε φίλε, είναι πολύ προσεγμένο. Ναι, με βοηθήσαν κάποια συνεργεία. Ο Βασίλης με τον κύριο Βαγγέλη, BB Speed στο Παγκράτη, κάποια εποχή. Ο Θανάσης ο Κρασούλης, ποιοι άλλοι. Με βοηθήσαν πάρα πολλά άτομα για το θέμα αυτοκινήτου. Εντάξει, εγώ το φτιάχνα και μόνος μου. Απλά κάποιες επισκευές έπρεπε να πάνε. Εκεί πέρα τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Βλέπω όμως ότι πραγματικά ρε παιδί μου το αυτοκίνητο εντάξει, έχει κάποιες ώρες του χρόνου που είναι φυσιολογικές σε όλα τα αυτοκίνητα. Λογικό είναι. Αλλά σε γενικές γραμμές και original το έχει κρατήσει. Το οποίο είναι σπάνιο και μιλάμε για και ένα σχετικά σπάνιο αυτοκίνητο. Δηλαδή ενώ το Ro 5 γενικά σαν Ro 5 κυκλοφόρησε αρκετά. Σπάνιο. Το γρήγορο, Alpine Turbo. Ναι.
Και ακόμα για τα σημερινά δεδομένα είναι γρήγορο. 7,5-0% δεν το λες και αμεληταίο σε καμία περίπτωση. Δηλαδή με την πίεση την εργοστασιακή που δουλεύει το αυτοκίνητο, άμα συγκρίνεις με καινούρια που δουλεύουν 1,6, 1,5, δηλαδή τέτοιες πιέσεις, άμα κάνεις δηλαδή το λάθος και του σηκώσεις τέτοια πίεση, δεν θα σε δούνε καν. Ναι, το φαντάζομαι. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εποχή τότε. Σίγουρα και τα αυτοκίνητα εκείνη τη εποχή, εμένα προσωπικά είναι μέσα στην καρδιά μου παρά το γεγονός ότι είμαι πολύ μεταγενέστερος. Ήταν πολύ ωραία εποχή τότε. Ήταν τα Uno, δηλαδή βγαίναμε παρέες, τώρα αυτά πλέον δεν υπάρχουν. Τον Λουκά τον γνώρισα όταν έβγαζε το βίντεο για τον Defender που μιλήσαμε και ανταλλάξαμε στοιχεία γιατί μου είπε ότι έχει ένα RAV 5. Και τότε ήταν ίσως νομίζω η δεύτερη-τρίτη μέρα που το είχαν ανακοινώσει. Ναι. Πολύ σωστά. Ήθελα πάρα πολύ να σας δείξω κιόλας το πώς ήταν παλιότερα, τι σήμαινε να έχει ένα Renault 5 Alpine Turbo. Εκείνη την εποχή ήταν Τρομερό το αυτοκίνητο, ακριβώς σπορ. Ακριβώς σπορ. Να σου πω Λουκά, κάτι πήρε τα αυτή μου, κάτι ετοιμάζεις, κάτι φτιάχνεις σε μηχανή, τι... Ναι, φτιάχνω ένα XT5,5. Δεν ήθελα να το πω, αλλά θα το πω ας πούμε, γιατί έχω κάποια φιλαράκια με 5,5 και θα τους το κάνω σαν έκπληξη. Το φτιάχνω κομμάτι-κομμάτι. Κύριος. Μπορεί να το δούμε σε κανένα βίντεο. Ναι, σίγουρα. Και θα είναι και μοτάρ. Το 5,5 δεν το θέλω όπως το έβγαζε η Yamaha τότε, ας πούμε. Και θα είναι και λίγο παραπάνω κυβικά. Αυτό μόνο. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά το εξωτερικό και το εσωτερικό του Renault RAV 5 Alpine Turbo. Ακούσατε εδώ από τον Λουκά, τον ιδιοκτήτη του αυτοκινήτου, έτσι, μια γενικότερη εικόνα της εποχής που αυτό το αυτοκίνητο κυκλοφορούσε καθημερινά. Πάμε να το οδηγήσουμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε μέσα στο Renault RAV 5 Alpine Turbo και πάμε βόλτα. Εννοείται παρέα με τον Λουκά. Λοιπόν, ήδη με το που πήγα να βάλω μπρος τα αμάξι και να ξεκινήσω, συνειδητοποίησα ότι πρόκειται για ένα πάρα πολύ ομό αυτοκίνητο. Μηχανικό τιμόνι φυσικά, δεν έχει καμία υποβοήθηση. Δηλαδή και επίσης έχει και αρκετά σκληρά πετάλια, να σημειωθεί. Βρισκόμαστε στην πορεία τώρα, εδώ πέρα. Το αυτοκίνητο, εντάξει, είναι θορυβώδες προφανώς. Είναι ένα μικρό αυτοκίνητο. Έχω οδηγήσει ένα mini, λίγο πιο μεταγενέστερο, το οποίο ήταν το Final Edition και μου θυμίζει λίγο αυτό το mini. Μ' αρέσει πάρα πολύ το καπό. Το στήσιμό του είναι έτσι, η θέση οδήγησης είναι πολύ ωραία. Λατρεύω φυσικά αυτά τα όργανα τα οποία είναι έτσι από τη μία το ορθογώνιο και τα κυκλάκια ας πούμε, τα οποία είχαν στα 80's τα διάφορα αυτοκίνητα. Ήδη βλέπω εδώ, εντάξει τώρα προφανώς δεν θέλω να το πάω και το αμάξι του σκοτωμού, αλλά ήδη βλέπω ότι πάει πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ στρωτά. Ο Λουκάς το έχει προσέξει αρκετά, όπως είπαμε και προηγουμένως. Την τρώει, ναι, όλα. Εδώ μυρίζουμε την καρμπυρατερίλα. Ωρε φίλε, παιδιά, το σκάσιμο που έκανε τώρα η Δευτέρα ήταν έτσι πολύ ιδιαίτερο. Εντάξει, γενικά είναι ένα πολύ ιδιαίτερο αυτοκίνητο. Λοιπόν, ακούστε λίγο εδώ πέρα το σκάσιμο. Παιδιά, δεν ξέρω, το αυτοκίνητο έχει τρομερή φάση. Δηλαδή, ξέρεις, σου δίνει λίγο την αίσθηση kart. Ναι. Σου δίνει λίγο μια αίσθηση kart, έτσι που είναι μικρό και μανιτζέβελο. Είναι μοναδικό. Αυτή η οδηγική εμπειρία πια είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Πραγματικά αυτή η οδηγική εμπειρία δεν υπάρχει πλέον. Είναι έτσι τόσο όμοι και είναι και μικρό το αυτοκίνητο. Είναι πραγματικά μόνο σε κάρτ νομίζω μπορείς να τη βρεις αυτή την οδηγική εμπειρία. Επίσης, όπως βλέπετε, σήμερα που γυρνάμε το βίντεο έχει αυτή τη σκόνη και γι' αυτό έχει αυτόν τον πανέμορφο, χαχα τι λέω, γκρι καφέ ανοιχτό ουρανό.
Αλλά τι να κάνουμε, η ζωή συνεχίζεται. Αυτά λοιπόν έχω λίγο πολύ να πω. Θέλω επίσης να σημειώσω πως το μηχανικό τιμόνι, μηχανικό είναι, όχι ραυλικό, μηχανικό, πως το μηχανικό τιμόνι πραγματικά σκοτώνει, δηλαδή είναι και γαμό. Πάρα πολύ ευχάριστο γενικά. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το οδηγικό κομμάτι του Renault RAW 5 Alpine Turbo. Λοιπόν, έχω δώσει λίγο τώρα το τιμόνι στο Λουκά να μας δείξει λίγο έτσι όντας ο ιδιοκτήτης και ο οδηγός. Με έχει γυρίσει, μπορώ να σου πω, 20 χρόνια πίσω. Ακούτε αυτό το σκάσιμο, είναι νομίζω, ξαναλέω, μοναδικό σε καινούργια αυτοκίνητα. Εντάξει, θα τα ακούσει από σκάστρα μόνο, δεν μπορείς να το βρεις original με τίποτα αυτόν τον ήχο. Είναι πολύ... Δηλαδή σήμερα σε ευχαριστώ καταρχήν που με κάλεσες. Ρε Λουκά, εγώ σε ευχαριστώ που του ήρθες τόσο εύκολα και τόσο άμεσα, συνεννοηθήκαμε δηλαδή και εδώ που σου, εκεί που στο σημείο αυτό. Ρε φίλε, ειλικρινά χαίρομαι πολύ να γνωρίζω κόσμο ο οποίος προσέχει έτσι και του αρέσουν αυτά τα αυτοκίνητα. Εσύ με ευχαριστώ, εγώ σε ευχαριστώ ρε. Να κανονίσουμε να πάμε και πίστα. Εννοείται, έρχονται πολύ ωραία πράγματα και στο κανάλι φυσικά. Τώρα παραμένω λίγο στα reviews. Να λίγο να κάτσω να του φτιάξω τις αναρτήσεις όπως πρέπει. Βεβαίως. Αυτά όσον αφορά το Renault RAW 5 Alpine Turbo. Αν σου αρέσουν τα πιο ιδιαίτερα αυτοκίνητα και παλαιότερα, κάνε subscribe. Εγώ ανεβάζω κάθε εβδομάδα βίντεο στο YouTube. Τα λέμε την επόμενη φορά.